Ελάτε να τρέξουμε μαζί 26 χιλιόμετρα. Φύγαμε! Ξανά εδώ στην εξοχή, κάνουμε την δεξιματάρα μας. Τελευταίο long run αυτής της εβδομάδας. Almora Energy, φίλε. Value for money. Περιμένω χορηγία. Δείτε εδώ ένα υπέροχο σημείο. Η ζωή στο χωριό, παιδιά, είναι ωραία. Μόλις κλείσαμε 10 χιλιόμετρα, θα πιω λίγο τους ηλεκτρολίτες μου. Κολλάσουμε και λίγο ήλιο. Ένα υπέροχο χωριό. Δείτε εδώ. Όποιος το ξέρει, το ψάξει χουμεριάκο. Δείτε εδώ, μια ρωτούλα. Μόλις έφτασα στο υπέροχο χωριό Λίμνες και θα περάσω μια βόλτα από τα αγαπημένα μου στέκη για καφέ και φαγητό. Γεια σου. Γεια χαρά. Πείτε μου στα σχόλια, δεν θα στα φας όλα αυτά? Δείτε εδώ τι ώρα που είναι. Δεν είναι τυχαία στέκι. Ένα ωραίο πλάνο εδώ του μαγαζιού. Λοιπόν, μόλις έπιασα 20 χιλιόμετρα. Τα υπόλοιπα 6 είναι σαν φορητή κλίση. Δεν έχει βρέξει. Λίγο αέρα έβγαλε πριν. Πάμε. Είμαι μαραθώνιος σε 1.58. Πάνω απ' όλα υγεία, ευεξία, αρμονία σώματος και πνεύματος. Να μην φοβάστε να κυνηγάτε τα δύσκολα. Μόλις έκλεισα 26 χιλιόμετρα σε κάτω από 2,5 ώρες. Ρυθμός 5.42. Δείτε εδώ μια υπέροχη θέα. Να είστε καλά, να είστε υγιείς. Και μην ξεχάσετε να μας άρεσε αυτό το βίντεο, να αφήσετε ένα σχόλιο, like, κοινοποίηση. Και αν γουστάρετε κάτι και ένα follow. Γεια χαρά, τα λέμε στο επόμενο.